Έχει και σημάδι εδώ. Όλο και μικρή είναι η κάμερα. Ναι. Μα είναι εδώ, είναι το καλύτερο, το μισή. Ήταν η εποχή λοιπόν που όντως η λειτουργία, οι βελέντζες, οι κουβέντες, όλα αυτά. Χαλιά χειροποίητα, μαργαλιούς και με κόμπους από πίσω. Αυτό που λέει πρέπει να έχει κόμπους. Μικρά ξενοδοχειάκια. Ευχαριστώ που με περιμένεις, παλικάρι μου. Σου πέρσουμε και μόνο να σπέτεις στη δουλειά, να βλέπεις σακούλες. Πατσαλέξ. Και όλα να έχουν την κάθοδο, βρε παιδί μου. Να πέφτουν κάτω, έλεος δηλαδή. Ναι ρε γαμώτο, κανένα δεν παίρνει την ανηφόρα. Καταλαβαίνεις πολύ τη δύναμη. Κατά εδώ χαιρετάει όποιος θέλει, άμα θέλει. Και μας λέει και τη γνώμη του για τα δύσκολα και δύσβατα που περνάμε εδώ στον Ελικόνα. Ελικόνα, Σαρβανίτσα. Μετά από πάρα πολλά χρόνια ξαναμαζευτήκαμε. Γεια σου Γιώργο. Γεια σου Ελένη. Στην επόμενη δεκαετία. Και όχι μόνο μαζευτήκαμε. Έτσι κάθε Για 5 άλλη χρόνια. μια φορά χαθήκαμε. Όχι ακόμα, σε λίγο. Αρέσει χρήσατε. Σε λίγο. Σπύρι πανικό λίγο. Αλλά εντάξει. Να και η Λίνη, να και ο Πάνος, να και ο Στέφανος. Κοντά. Το παλικάρι της Φακής. Αυτό είναι άλλο. Και έχουμε ακόμα και ο Γιάννης με την Έλλη και η Σάγια. Γεια σου Σάγια. Να και ο Λευτέρης, να και η Ιωάννα. Τέλος, τους μάζεψες. Είσαι η γνωστή σκούπα. Οκ, οπότε μπορώ να κλείσω και το βίντεο. Ναι, μάλλον. Γιατί είχαν και ο Στέφανος δεν τράβαγε. Δεν τράβαγε. Ενώ βλέπεις την Ιωάννα με το τσιγαράκι, το έχει φέρει πάνω στο βουνό, τραβάει. Όχι. Κοίτα όμως δεν έφτασε τα Εντάξει, το ανέβασμα δεν είναι κάπου. Θα δούμε.
Έτσι, παιδιά, έτσι εγγυρίζουν. Έτσι δουλεύουν. Πρόσεχε. Πρόσεχε. Άκουσε Γιώργο, έχει πάει να δουλειά στο Ερίκο Δυνάν. Ναι, και το Λοιπόν, το ωραίο ποιο είναι, ότι την ώρα που ο Γιάννης έφυγε να πει στο μαγαζί, βάζει κάτω και εξετάζει το Χρήστο. Για τα ιατρικά μας Και στο Χρήστο, ένα παιδί που ήταν τότε 21 χρονών, του είπε ότι πρέπει να χειρουργηθεί στη μέση. Ναι. Υπάρχει όμως το ότι ο δίσκος έχει Έχει θέματα μόνο τώρα, Εντάξει. έχει κύλες, Ναι. πονάει, ξέρεις, έχει διάφορα. Είχε πάθει και ο Γιάννης στο ταξίδι στο Πες το Μεξικό. ότι ακόμα τα ιατρικά μας λένε. Της βγάζει και κερατάκια. Μαρία, θα παίρνει τέλος. Τι είναι αυτά? Α, είναι από το... Εγώ σκέφτηκα να τις πούμε. Λέμε για τρίτους. Από θεραπεία τώρα. Ποιος τρώει ρεβίθια από εδώ πέρα? Δεν μπορώ να την αφήσω μόνη. Τα λόγια ξεχάστηκανε κι ακόμα να φανεί. Μιλάει το δάχτυλι σου μέσα από το μαντίλι σου. Μα το έμαθαν κάποιοι φίλοι σου. Κάποιοι φίλοι σου κι είπαν πως θα βρεθεί. Άστα τα μαλάκια σου ανακατωμένα. Ή μόνο καιρός να μου στέκει εμένα. Σιγά σου, με ξυστά και τσατσίτα, σιγά σου. Και γεννάκης και μαλλιά. Μας πάντα Ένα φιλιά παλιά. Στο πεζοπορικό παιδιά υπάρχει μόνο η χαρά.
διώξε τις έννοιες σου πολύ μακριά. Γι' αυτό το χέρι. Στο πεζοπορικό παιδιά Και με μένει πάντα καρδιά. εκεί θα βρεις μια Ζεστασιά στο πεζοπορικό παιδιά. Λαλαλα, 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 λαλαλα,